Γεια. Τον κύριο Αποστόλη παρακαλώ. Ναι, παρακαλώ. Πού είσαι ρε κολέα? Ο Βασίλης την Πάτρα. Έλα ρε Βασίλη μου, πού είσαι να πούμε, αποξενωθήκαμε. Τι κάνει ρε γερό, καλά είσαι? Περίμενες μετά τις εκλογές κουφάλα για να κάνεις είσοδο. Πες μου, τι έγινε? Να γίνει εδώ μωρέ, βγήκε ο δικός σου βγήκε. Πώς μας εδώ? Καθήκη Παπανδρεϊκέ. Τι είπες? Αυτό που άκουσες. Το κυρίως, γιατί δεν με λες καθήκη, γιατί με είπες καθήκη? Γιατί είσαι Παπανδρεϊκός. 10 μονάδες στο Πασόκ, τα ξεχάσατε τα προηγούμενα. Να σου πω, ο Ψάλτες τι είναι ο Ψάλτες? Σοσιαλιστές τάχα της. Τι είσαι, γιατί δεν είμαστε? Τι είσαστε? Να κάτσε να σου εξηγήσω ρε. Για εξήγησέ μου, είσαστε? Μ' ακούς μωρέ? Ναι, πες μου. Μ' ακούς μου 2 λεπτά? Σ' ακούω, για πες να ακούς. Το αμάξι εκείνο που έχω θέλω να το πάω για παρόπλισμα, το Volkswagen, το σκαναβαίο εκείνο που έχω. Μα έχασες το Discaravan, θα πας και το σκαραβαίο για παρόπλισμα, τι θα έχεις, μην θα έχεις παιδί μου, μπορώ εγώ με αυτά τα χρήματα που θα πάρω. Κύριε Βασίλη μου, με το αναπηρικό καροτσάκι δεν κάνεις δουλειά να κυκλοφορείς μόνο με αυτό. Η Πάτρα δεν έχει πεζοδρόμια για εσάς, τους γέρους ανάπηρους. Ρε παιδί μου, πού ανάπηρο γάμα να σου άσε με, να σου πω κάτι τώρα. Σου λέω το αμάξι αυτό, αν το δώκω για παρόπλισμα, μπορώ να πάρω άλλο παλιό. Αυτό το παρόπλισμα έχει καμιά σχέση με το κλείσμα ή άλλο? Εγώ δεν είμαι και έτσι σαν και σένα. Άσε το κλείσμα. Τι είσαι? Εσύ που μου σου είπα την άλλη φορά και μου λες θα παντρεύεις άντρας μάντρας. Εγώ δεν είμαι τέτοιος. Τι είσαι, αλλουνού? Όχι, εσύ, εγώ δεν. Ο ηγέτσι όπως είσαι εσύ, μπινέδες, τέτοια είστε εσείς. Εγώ δεν είμαι τέτοιος. Εγώ σου μιλάω τώρα αυτό το αμάξι μπορώ να πάρω άλλο παλιό. Μπορείς να μου το πεις. Και που δείχνεις εσύ τηλεόραση, έχει κόψει τη μούρη σου εκεί και σε κοιτάω να με. Που φορείς το κεφάλι εκεί τη μαλακία να με το. Τσολιάσαι, φορείς, έχεις άλλη πώς λένε, φωτογραφία, πώς τη λένε. Όλα τα ξέρεις κύριε Βασίλη μου βλέπω. Σε παρακολουθώ. Αλίμονο. Και άντε πας και το παροπλίζεις το Volkswagen. Ναι. Το γλαστράκι θα το παροπλήσεις κι αυτό? Δεν έχει αυτό ρε μέσα τίποτα ρε. Ο σκαναβαίος δεν έχει τίποτα. Το άλλο είχε το Opel. Τούτο εδώ δεν έχω τίποτα μέσα. Δεν το ξέρω. Το γλαστράκι χάθηκε με το κλείσιμο του Discaravan. Πάει εκείνο χάθηκε. Σε ρωτάει τούτο αν γίνεται καμία λύση. Αυτό μπορώ να πάρω άλλο παλιό εννοώ. Αυτό λέω. Μισό λεπτό κύριε Βασίλη μου. Όλο προβλήματα με τα αυτοκίνητα. Δεν παίρνεις το μότο καλύτερα. Παίρνεις εμένα στο Skype. Πού να τα ξέρω? Το μότο τι να μάξει. Εσύ δεν έχει να μου δώσει κανένα παλιό. Να σου πω τώρα, τι είμαι εγώ εδώ, φτωχαδάκια, μην νομίζεις. Τι φτωχαδάκι είσαι εσύ? Εγώ με το ποδήλατο έρχομαι, χωρίς σέλα, γιατί είμαι και τέτοιος που είπες. Είσαι Γκέτσις, είσαι Γκέτσις, το έχω μάθει. Τι είμαι Γκέτσις? Γκέτσις, αφού λες πας παντρεύεις άντρες μάδες που κάνετε την ΑΕΣ και εσύ είσαι Γκέτσις, ρε, που κάνετε ο ένας με τον άλλον, ρε, πώς να σου το πω. Γλέντι, που κάνουμε γλέντι. Ναι, αλλά έχουμε και εμείς οι Γκέτσιδες. Δεν σου λέμε μπινέδες οι παλιοί, δεν σου λέμε Γκέτσι που τα λέτε εσείς. Μπινέδες. Και εμείς οι μπινέδες, οι Γκέτσιδες έχουμε και εμείς τα δικαιώματά μας. Καλά τώρα. Να σου πω αυτό μπορεί να με βοηθήσει. Εγώ θα σε ξαναπάρω τηλέφωνο. Σε παίρνω, είδες αργό γιατί είχα πάει στο βουνό. Εγώ τώρα είχα δουλειά. Τι έκανε στο βουνό? Μάρτσα, ρίγανη, λίγο τσάι, έβαλα κρασί μέσα ένα βαρέλι. Τι ήθελα να κάνω. Κύριε Βασίλη, να προσέξετε εκεί στα βουνά. Ψάχνω ξαναπεί. Δεν έχει μόνο τσάι και βότανα, έχει και τα άλλα τα περίεργα που τα καίνε οι ναρκωμανείς. Δεν πάνω σαν εκεί που υπάρχει είναι όλο πέτρα, βγαίνει μόνο τσάι. Άστο εκεί πάνω με έχουν φτάσει, αυτά θα παίζουν σαν παρλιακά χάμου. Δεν γίνεται. Να προσέχεις εκεί, δεν έχει μόνο φλισκούνι. Με τι γιατί να προσέχω. Έχει και τ' άλλο. Βάνω εγώ ρε, τι να βάλω εγώ ρε, τέτοια μαύρε πούσε, θα βάλω εγώ τέτοια. Τι λες τώρα, είναι σοβαρά πράγματα. Δεν ξέρω γιατί μη συγκέντρωσες. Και στην Αθήνα να προσέχεις με αυτού τα πράγματα αυτού. Έχετε γίνει οίκο ενοχής και είπαν όλοι σας. Οίκος ενοχής είσαστε. Όχι και οίκος ενοχής, κύριε, μπορεί να είμαστε γκέτσιδες, αλλά όχι και οίκος ενοχής. Παναγία μου, δεν είναι ένα βρώμα και εισοδεία, Παναγία μου. Ωραία γνώμη έχεις. Γκέτσιδες να μην είμαστε. Αν τα βάλει ο Γιώργος εκεί το παιδί να είμαι. Ναι, ο Γιώργος, αν θες να ξέρεις, είχε πει να το νομιμοποιήσουμε τον μπάφο, το τσιγαριλίκι. Ποιο? Το τσιγαριλίκι είχε πει να το κάνουμε. Εσύ δεν είναι ο Γιώργης τέτοιο. Ο Γιώργης είναι καλό παιδί, να μην είναι από οικογένεια, παπαντρική οικογένεια η καλιά. Η καλύτερη οικογένεια, πλάκα μου κάνεις, κουβέντα δεν συμφωνώ. Ήτανε? Η καλύτερη οικογένεια, κουβέντα δεν συμφωνώ. Εμείς τους έχουμε καλοί άνθρωποι, καλός ο Γιώργης, ο αδερφός του, ο άλλοι πατέρας. Είστε χαϊβάνια εσείς οι πατρινοί? Αντρέου, Είστε χαϊβάνια εσείς οι πατρινοί? Είμαστε χαϊβάνια, γάμο τον αντιχτώσου, γιατί δεν μου το λες από, γιατί με βρίζεις να πω. Εγώ δεν σε έχω πει χαϊβάνι, γκέτσι μοναχός μου είπες ότι είσαι, εγώ δεν στο προσέφερα αυτό. Το γκέτσι είναι λίγο? Εσύ το είπες, μοναχός, εγώ σου είπα. Εγώ είπα ότι παντρευόμαστε αγοράκια, δεν πάνε να πούμε γκέτσιδες. Αυτοί παντρεύονται αγοράκια. Είμαστε συναισθηματικοί. Ρώτα εκεί τι θα γίνει άμα είναι να ξαναπάρω εγώ τηλέφωνο, σε πάρω να είμαι και άμα θες εδώ τα γιατρός κάτω, έλα πιο με κανένα κρασί. Θα σου δώκω και τσάι και ρίγανη. Να μου δώσω ό,τι βότα να μαζέψει το βουνό, καλά είναι. Θα σε βρω εγώ όμως να έρθεις εδώ να τηλεφωνηθούμε, να σε βρω να. Εντάξει, εγώ που θα σε βρω, χάνεσαι. Εγώ θα σε παίρνω σακούρε κολέα, μη με τσακώνεσαι. Εγώ
εγώ σε ακούω να. Εντάξει, να σου πω, τώρα στηρίζουμε τώρα, Εγώ τι τώρα, εγώ δεν είμαι τη τώρα, εγώ είμαι του Παπαντρεϊκού, δεν το είπα. Συγγνώμη τώρα, κύριε Βασίλη μου, συγγνώμη, αλλά εγώ τώρα σε είδα στις υπογραφές του Σαμαρά μέσα. Εμένα. Σε είδα, ήσουν μία από τις 50. Εγώ. Σαμαρά. Με κοροϊδές μου λες σε Παπανδρεϊκός. Τι σχέση έχω εγώ με το, εγώ είμαι Παπαντρεϊκός. Και ψηφίζεις τον προδότη. Που λένε Βέρα. Μήπως ψηφίζεις τον αποστάτη. Ποιος είναι αποστάτη? Ο προδότης, ο Σαμαράς. Σε είδα στις υπογραφές μέσα, κύριε Βασίλης Φιδέμπορας. Αματιούλια έχω εγώ, σ' αφήνω τώρα, άσο. Εχάρασα να σε όλο